welcome to the first Hatton Film Festival. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι και λοιποί μαθητές. Καλώς ήρθατε στο πρώτο Hatton Star Φεστιβάλ Ταινιών. The best film, καλύτερη ταινία, number 1, The Example. It is the primary aim of our teachers to promote language learning through fun activities. Our fellow students have spoken more English in their video sessions than we have hoped for. This project has helped to boost our self-confidence and fluency in speaking the English language. Είναι πρωταρχικός στόχος των καθηγητών μας να προωθήσουν την αγγλική γλώσσα μέσω διασκεδαστικών δραστηριοτήτων και οι συμμαθητές μας μίλησαν περισσότερα αγγλικά κατά τη διαδικασία δημιουργίας των ταινιών από ό,τι είχαμε φανταστεί. Αυτό το project μας βοήθησε να αυξήσουμε την αυτοπεποίθησή μας και την ευχέρεια στη χρήση της αγγλικής γλώσσας. Best Film Award το κερδίζει το No Escape.